παιδιά, θα κάνουμε ένα βίντεο να παίζω Grow Italian Brain Rot για να δούμε πώς είναι. Σαν το Grow Garden είναι. Αυτό τι είναι? Grey Shop, όχι. Για πάμε. Ο τραλαλέρο τραλαλά. Τουμ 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 σαχούρ τραλαλέρο τραλαλά. Παταπίμ τσιμπανζίνι. Din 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 dun. Cappuccina. Ballerina cappuccina. Assassino lili. Boneca. Καμέλο. Τώρα δεν είναι τίποτα σε στόκ. Έχω 20 τέτοια. Να τσουμ σαχούρ. Να πούμε τώρα είναι σαν το Grow Garden. Ακριβώς σαν το Grow Garden. Στο Gear Shop για να δω τι έχει. Εντάξει, τα ίδια. Τα ίδια έχει. Πάω Sheet Shop. Θα περιμένω μέχρι να κάνει restock. Περιμένω. Παιδιά, αρχίζω και βαριέμαι. Και άμα κάνει restock, πόσα λεπτά λέει ότι θα κάνει restock? Και πρώτα απ' όλων, ναι, τίποτα. Σε μένα φαίνεται ότι έχει περάσει μια ώρα, παιδιά. Βασικά πρέπει να είναι το seed stocked. Δεν ξέρω γιατί δεν είναι stocked. Έχω παίξει και κάποια παιχνίδια που όλα αυτά ήταν σε stocked. Δεν ήταν Grow Italian Brain, δεν ήταν αυτό. Ήταν άλλα παιχνίδια και τα έβαλε όλα σε stocked. Αλλά τώρα ή θα βγάλει ένα-ένα ή θα τα βγάλει όλα.
Να τα βγάλω όλα. Ο καμέλο είναι 1 μπίλιο. Εγώ μόνο το seed μπορώ να αγοράσω. Λοιπόν, τον αγοράζω. Έχω 0 shekels. Το βάζω εδώ. Κάνεις τον... άμα είναι έτσι μια χαρά είναι. Παιδιά, τι έγινε, δεν μπορώ να κάνω collect τον ξαχώρο. Μπρο, οι άλλοι έχουν τσιπαντζίνι μπανανίνι. Κοίτα εδώ. Και φρικοκαμέλο. Εγώ δεν ξέρω. Γιατί δεν μπορώ να κάνω collect. Τον έκανα, ωραία. Είναι frozen wood. Είναι frozen τον ξαχώρ. Θα μιλήσω στο τον ξαχώρ. Cancel my inventory. Πολλά ο κύριος τον. Τώρα μπορώ να αγοράσω τον τραλαλέρο. Τραλαλα. Αγόρασα 2. Θα αγοράσω... δεν μπορώ. Ωραία. Πάω να τα βάλω το τραλαλέρο. Ωραία. Τώρα αυτό είναι στο 10. Δεν κάνει πάρα πολύ ώρα να κάνει grow. Ωραία. Περιμένω. Αυτός είναι καπουτσίνο ασασίνο. Μπορεί να κάνει ένα καπουτσίνο ασασίνο. Κοίτα πόσο μεγάλος είναι. Πήρα κανονικό τραλαλέο και πήρα chilled. Όχι, frozen. Λοιπόν, θα κάνω sell αυτά που έχω για να δω πως όλα αυτά τα πάρω. 1 μίλιο. Ωραία. Καλό. Τώρα μπορώ να αγοράσω παταπίμ. Και θα αγοράσω και λίγα τονgs. Μας όχι και λίγα, 13 αγόρασα. Τι γίνεται, δεν μπορώ να κάνω... εντάξει. Golden, τονγκ. Κι άλλος golden. Και ένας μεγάλος. Παταπίμ. Εδώ παταπίμ. Έχω 2 goldens και ένα μεγάλο. Θα κάνω collect στον τόνο. Βασικά θα αφήσω το golden μου να πάρει mutations. Όχι, δεν θα το κάνω collect όλο αυτό. Όχι ρε το... Μα τι βλάκας. Ο παταπίμ είναι... Όπα, έκανε restocked.
Τι έχει. Τα είδα θα έχει, τι νομίζεις. Πάω εδώ. Έλα εδώ ρε παταπί. Είσαι 71%. Άιντε μια ώρα ρε παταπί. Που κάνει growth. Και δεν βλέπω. Αυτό τι είναι. Shop Ματέο Πακ. Τι μπορώ να πετύχω στο Ματέο Πακ. Τον έκανα correct. Πάω στο sale. Μας μάιμ τώρα. Και παίρνω 9 million. Με 9 million μπορώ να αγοράσω chimpanzini μπορώ. Ναι. Ναι, πάρε. Θα πάρω τουντου. Να. Γιατί όχι ρε τουντου. Θα σε πάρω και σένα. Ωραία. Ωραία. Βάζω το στόντ μου. Ωραία. Θα βάλω και τους 3 chimpanzini μου. Πήρα ένα μεγάλο νομίζω. Συγγνώμη. Περιμένετε παιδιά λίγο, έρχομαι. Ξαναήρθα παιδιά. 52%. Τα τουντ μου είναι ok. Θα περιμένω και στους chimpanzini μου. Το 90. Ωραία, αυτό που πάει να κάνει grow. 99%. Collect. Πού είναι ο chimpanzini μου. Μου κάναν σκάμα. Τουντ εδώ. Ο chimpanzini δεν χάθηκε. Χάθηκε. Hop, collect. 100. Ωραία. Frozen chimpanzini μπονανίνι. Πάω να τα κάνω shell. 34 million. Ρε ο Τουντ είναι. Αυτός έχει λεφτάκια. Μπορώ να αγοράσω κοντίντιν και καπουτσίνα. Θα αγοράσω και chimpanzini και παταπίν. Ωραία. Ο παταπίν θα πάει εδώ. Ο chimpanzini θα πάει εδώ. Ο ντίντιν θα πάει εδώ. Και η μπαλερίνα καπουτσίνα θα πάει εδώ. Τέλεια. Τι στόκα.
Λό είναι αυτό. Ποιοι είναι αυτοί ρε παιδιά? Ποιος είναι αυτός? Ο Ντιν. Δεν το πιστεύω. Ρε μάγκα, έχει και λίρι λαρίλα. Καπουτσίνο ασασίνο. Και φρικοκαμέλο. Μπρο, δεν το πιστεύω. Αυτός έχει τα πάντα. Κοίτα εδώ έναν μεγάλο. Ο Ντιν. Ο Ποταπί μου. Ο Τσιπαντζίνι μου. Ντιν μου. Μπαλερίνα καπουτσίνο. Μπρο, είναι τεράστιο. Τεράστιο. Μιλάμε απίθανο. Ωπα ρε, για περίμενε. Γιατί έχει 4 πόδια. 1, 2, 3, 4. Ρε, είναι ένας από μέσα του. Δεν το πιστεύω. Είναι ένας από μέσα του, δεν το πιστεύω. Μου λες τώρα ότι έχει 2. Μπαλερίνα καπουτσίνα. 82%. Πέφτω για να κοιμηθώ μέχρι να κάνει γκροφ. Δεν χρειάζεται βασικά να κοιτάξω το seat shop και άμα κάνεις stock, ούτως τέλος θα τα έχει όλα τα seats. Έκανε growth. Ωραία, πάμε να το κάνουμε sell. Τι? 998 million. Μπορώ να πάρω μπονέκα. Πέρα μπονέκα. Λίρι. Άλλο έναν μπονέκα. Δεν έχω. Θα πάρω ξανά λίρι. Δεν έχω. Θα πάρω καπουτσίνο 2. Θα πάρω μπαλερίνα καπουτσίνο 2. Θα πάρω τσιμπαντζίνι. Ποταπί μας. Ωραία. Θα βάλω όχι τσιμπαντζίνι. Εδώ. Έχω κι άλλο. Εδώ. Βάζω ασασίνο εδώ. Μπαλερίνα καπουτσίνο εδώ. Κι άλλο ένα ασασίνο. Ασασίνο εδώ. Και άλλη μπαλερίνα καπουτσίνο εδώ. Λίρι λαρίλα εδώ. Μπονέκα εδώ. Θα πάρω ένα σίγουρα παιδιά θα πάρω ένα billion. Επειδή δεν θυμώ δώσω ο seller τον κονσάχορ. Μου έδωσε 998 million. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Άμα όλα αυτά παιδιά κάναν 998 million. Φαντάστε τώρα που πήρα και καπουτσίνο ασασίνο και μπαλερίνα καπουτσίνα και τσιμπαντζίνι μπανανίνι και μπονέκα και λίρι λαλίλα. Φαντάστε τι θα μου δώσουν. Και ξέχασα. Και τώρα κι άλλος μεγάλος. Και ξέχασα. Τώρα θα μπορώ να πάρω φρίκο καμέλο που είναι ο καλύτερος. Κάνει 1 billion μιλάμε.
Έκανε restocked, δεν θέλω να δω τίποτα επειδή ξέρω ήδη τι έχει, τα πάντα. Collect και ναι. Έχω ένα tilt frozen chimpanzini banani. Αζαζίνι καπουτσίνι. Ζίνι καπουτσίνι. Μπονέκα, πόση ώρα κάνεις? Λοιπόν, τα λέμε παιδιά, θα πάρω ένα νυπνάκι μέχρι να κάνει growth ο Μπονέκα, άμα παραγώ. Ωραία έκανε growth. Το πήρα για να δούμε πόσα λεφτά τώρα θα πάρω. Πήρα 8 billion. Θα τα πάρω όλα. Πήρα όλο το shop, μιλάμε. Τραλαλέρο. Τα πήρα όλα. Κοίτα εδώ ρε, μάκα. Παιδιά, πήρα τα πάντα. Ωραία. Παταπί. Έχω ακόμη 6. Ωραία, πάμε τώρα. Έχω ακόμη 5 billion. Πάμε τώρα τσιμπαντζίνι. Όχι εδώ. Πάμε ουντινιντιν. Μπαλερίνα καπουτσίνα. Δεν μπορώ να τη βάλω πουθενά. Ωραία, κοίτα μια μπαλερίνα καπουτσίνα. Αζαζίνο. Χωράει εδώ. Λιριλιλαλιλα. Μπονέκα. Βρήκω καμέλο. Ωραία, κοίτα την μπαλερίνα καπουτσίνα. Λοιπόν, παιδιά, έρχομαι.
Ήρθα, παιδιά. Α, ξέχασα το τόγκα. Όπα, μεγάλο τόγκα. Ω, κι άλλος μεγάλος. Αυτή είναι όμως τεράστια. Ήρθε η ώρα να τα κάνω όλα collect. Παταπιν, παταπιν, παταπιν. Παίρνω την παλαιρίνα καπουτσίνα. Τώρα πάω να τα κάνω όλα σιλ. Λέτε να πάρω 1.000.000.000. Τι. Έχω 13 billion. Μπρος, είμαι βρίτς. Μπορώ να ξαναγοράσω όλα τα seeds. Πάρτα όλα. Πάρτα. Ξαναγοράζω. Όπα. Ξαναγοράζω. Ξαναγοράζω όλα τα seeds ξανά. Μάνα. Βασικά όχι. Είπα θα αγοράσω όλο το σίτσο. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Ναι. Τι θα κάνεις πάνω στο beam? Το πόδι μου θα είναι beam. Έλα, παιδιά, ήρθα. Παιδιά, ήρθα, πάω να κάνουμε τώρα ξανά μανά. Ωραία, πω. Τέλος. Πάμε παταπίν. Τσιμπαντζίνι, Ωραία, κοίτα εδώ ένα τσιμπαντζίνι. Ο Ντιν τώρα. Μπαλερίνα καπουτσίνα. Αζαζίνο. Λερέλε. Μπρο. Άντε.
μπονέκα και φρικοκαμέλο, μπουφοφαντήλο. Ναι, τα τούγκς μου. Έντε. Τώρα θα κοιμηθώ λίγο για να μέχρι να κάνω πίσω. Παιδιά, έκαναν grow κάποια. Εντάξει, τώρα είναι ώρα να τα κάνω όλα κολλέτ. Άιντε. Καμέλο. Αυτό να το αφήσω. Άσο το παίρνω. Είπα το. Για να δω πόσο μεγάλο είναι. Είναι και chill. Δεν φαίνεται. Πόσο. Όχι. Πάω να κάνω όλα μου τα πράγματα. Σέλα. 16 billion. Μερίτσο. Θέλω να φτάσω στο τρίλιο. Όλα παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Είχα πάρα πολλά brainwash, μιλάμε, έφτασα 16 billion μιλάμε. Θα σας δω στο άλλο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή. Γεια σας!